Θα λέμε λογάκια. Τι θα λέμε? Πώς? Αυτό. Θα περιμένουμε τα στη μαμά. Και πού θα πάμε? Θα πάμε στο σπίτι, στη γιαγιά. Και στο Θοδωρή. Και στο Θοδωρή θα πάμε. Ναι. Τι? Γιατί? Δεν σε πιστεύω σε αυτό που λες, μπέμπα. Γιατί? Κάνει και γελάκια, Μπουμπού. Ναι. Ναι. Πότε? Πάρουμε και το Θοδωρή στο σπίτι. Ναι. Κλείστο.